Σας καλωσορίζω όλους σε αυτό το εξαιρετικά ενδιαφέρον και φαντάζομαι χρήσιμο επιστημονικό συνέδριο που διοργανώνουμε από κοινού το Ινστιτούτο Εργασίας της ΓΕΣΕ και το Ινστιτούτο των Μικρομεσαίων Επιχειρήσεων της ΓΕΣΕΒΕ. Τα πεδία της διαβίου μάθησης και της επαγγελματικής κατάρτισης και η διασύνδεσή τους με τις ενεργητικές πολιτικές απασχόλησης και την αγορά εργασίας, η μεγιστοποίηση της προστιθέμενης αξίας για την οικονομική μεγέθυνση και την αναβάθμιση της παραγωγικής δραστηριότητας, η πολλαπλασιαστικότητά τους στην ενίσχυση της κοινωνικής συνεχής, την άμβληση των ανισοτήτων και την εμπέδωση της εργασιακής δικαιοσύνης είναι ζητούμενα, κρίσιμα, επίκαιρα, στρατηγικές προκλήσεις και προτεραιότητες που οφείλουν να τοποθετούν στο επίκεντρο της εγχώριας ατζέντας στην κατεύθυνση ενός νέου ανθρωποκεντρικού μοντέλου διατηρήσιμης ανάπτυξης, αλλά και στην κορυφή της ημερήσιας διάταξης σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης με όρους σύγκλησης και ισόρροπης ευημερίας. Θα αργήσουμε ίσως, αλλά πρέπει να το διεκδικούμε. Η παρέμβαση, οι πρωτοβουλίες και η πολυδιάστατη εμπλοκή των κοινωνικών εταίρων σε όλη αυτή την εξελικτική διαδικασία, από τη διεκδίκηση, το σχεδιασμό και τη χάραξη, την υλοποίηση, την αξιολόγηση και την ανατροφοδότηση αυτών των πολιτικών, είναι στοιχεία καθοριστικά, επιβεβλημένα και σύμφωνα με τον υπαρξικό τους ρόλο. Οι συνέργειες και οι μεταξύ τους συνεργασίες είναι δείγμα ωριμότητας και υπευθυνότητας. Ο κοινωνικός διάλογος και η κοινωνική συμφωνία είναι απαραίτητη προϋπόθεση και αναγκαία συνθήκη για την αποτελεσματικότητα και τη βιωσιμότητα του όλου πλέγματος των δράσεων. Στο ίδιο το συνέδριο και το γεγονός της από κοινού πραγματοποίησης τους από τα Ινστιτούτα μας συνιστά μια όψη συνέργειας που εδράζεται πάνω στην κοινή και θεμελιώδη παραδοχή και για μένα προσωπικά ότι το ανθρώπινο κεφάλαιο και οι εργαζόμενοι είναι και παραμένουν η πιο σημαντική εισρωή στην οικονομία της γνώσης, αποτελώντας το σπουδαιότερο παράγοντα και συντελεστή για την αύξηση της παραγωγικότητας και της δαιμονοποιημένης στη χώρα μας ανταγωνιστικότητας. Δαιμονοποιημένης γιατί η ανταγωνιστικότητα την τελευταία πενταετία αναζητείται στη χώρα μέσα από μια ανάργητη και αδιέξοδη ιδεολειψία, μανιώδους συρρίκνωσης του εργασιακού κόστους, με τον ευτελισμό και την απαξίωση της εργασίας, την κατάργηση στοιχειωδών εργασιακών δικαιωμάτων και την καταστρατήγηση βεβαίως του συστήματος των ελεύθερων συλλογικών διαπραγματεύσεων. Φίλες και φίλοι, η ΓΕΣΕ, διαμέσου του Ινστιτούτου, ασχολείται συστηματικά και εστιάζει διαχρονικά στα ζητήματα της ανάπτυξης του ανθρώπινου δυναμικού, με έμφαση βεβαίως στους εργαζόμενους στον ιδιωτικό τομέα της οικονομίας. Η ανάπτυξη δεξιοτήτων σε μια εποχή ραγδαίων τεχνολογικών και επιστημονικών εξελίξεων, διεθνοποίησης της οικονομίας και παγκοσμιοποίησης παραγωγής, η κατάρτιση και επανακατάρτιση του εργατικού δυναμικού σε επαγγέλματα και κλάδους που βρίσκονται σε δυναμική πορεία, η πιστοποίηση των επαγγελματικών προσόντων και η κατοχύρωση των επαγγελματικών δικαιωμάτων, η επιτυχής διαχείριση της επαγγελματικής σταδιοδρομίας, η ενδυνάμωση των εργαζομένων, η εξέλιξη και ανέλυξή τους στην αγορά εργασίας, η ενίσχυση της επαγγελματικής και όχι μόνο της γεωγραφικής κινητικότητας, η επικέντρωση σε μειονεκτούσες γεωγραφικές περιοχές ή πληθυσμιακές ομάδες, η καταπολέμηση του κοινωνικού αποκλεισμού και της περιθωριοποίησης είναι πλέον προαίχουσες συνισταμένες της ποιοτικής εργασίας. Μπορούν και πρέπει να λειτουργούν ως παράγοντες αναβάθμισης των εργασιακών όρων και ρυθμίσεων.